Αν σου ζητούσα να μου πεις μια λέξη, πώς θα χαρακτηρίζεις ένα ψυχικά ασθενή? Περίεργο. Ιδιαίτερο. Διαταραγμένο. Μπερδεμένο. Ψυχοπαθή. Άρρωστο. Ενδιαφέρον. Διαφορετικό. Στιγματισμένο. Αλόκοτο. Κοινωνικά ειστερημένο. Τρελό. Είναι. Ένας ψυχικά ασθενής δεν είναι τρελός, είναι απλά ένας άνθρωπος που νοσεί. Στις μέρες μας έχει προχωρήσει και εξελιχθεί τόσο πολύ η ψυχοφαρμακολογία, οι ψυχοθεραπευτικές παρεμβάσεις, οι ψυχιατρικές και κοινωνικές δομές που υπάρχουν στην κοινότητα και εξυπηρετούν έναν ασθενή. Ωστόσο, ο χαρακτηρισμός του τρελού παραμένει στην εποχή μας λόγω του φόβου, της άγνοιας και της παραπληροφόρησης και έτσι στιγματίζεται. Ντρέπομαι. Γιατί είμαι τρελή. Γιατί με λυπούνται. Γιατί με φοβούνται. Γιατί είμαι διαφορετική. Ντρέπομαι να μιλήσω. Δεν μπορώ να συνεχίσω. Δεν μπορώ. Μπορείς. Δεν μπορώ. Όλοι ξέρουν να κρίνουν. Δεν μπορώ. Κι εγώ απλώς τους κοιτάζω από το περιθώριο, χωρίς κουράγιο. Δεν μπορώ. Ντρέπομαι. Ντρέπομαι. Όλοι με κάνετε και ντρέπομαι. Όλοι. Φταίω. Φταίω. Για τις επιλογές που έκανα. Εγώ φταίω. Για τη ζωή που έζησα. Εγώ φταίω. Για τη συμπεριφορά μου απέναντι στη ζωή. Όταν ακούς τη φράση ψυχικές ασθένειες, τι σκέφτεσαι? Κάτι ανεξήγητο. Προβληματίζομαι. Τρομάζω. Μοναξιά. Στεναχώρια. Παρεξήγηση. Αγανάκτηση. Απόκληση από το κανονικό. Γλωβισμός. Κοινωνικός αποκλεισμός. Απομόνωση. Αυτό που θα ήθελα να μάθω κυρίως είναι τι εννοούμε όταν λέμε ψυχική ασθένεια. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι η ψυχική υγεία. Και η ψυχική υγεία έχει ένας άνθρωπος που μπορεί να αναγνωρίσει το δυναμικό του, μπορεί να αντιμετωπίσει τα καθημερινά άγχη, μπορεί να εργαστεί δημιουργικά και παραγωγικά και μπορεί να συνεισφέρει στη κοινωνία του. Υπάρχουν 3 βασικοί παράγοντες που συμβάλλουν στην ψυχική υγεία και αντιστοίχως στην ψυχική ασθένεια. Είναι βιολογική, είναι κοινωνική και είναι και περιστασιακή. Για παράδειγμα, ένας άνθρωπος ο οποίος ζει σε κοινωνική στέρηση είναι ένας σοβαρός κοινωνικός παράγοντας. Ή ένας άνθρωπος ο οποίος έχει ένα γεγονός στη ζωή του πολύ δύσκολο να αντιμετωπίσει, όπως ένα διαζύγιο. Εάν αυτοί οι παράγοντες, είτε ένας ή και 3 μαζί, λείπουν, συμβάλλουν στο να υπάρχει ψυχική ασθένεια. Δηλαδή, αν βιολογικά ο άνθρωπος δεν είναι καλά, αν κοινωνικά δεν έχει τη στήριξη από το περιβάλλον του και αν η ζωή του τα έχει φέρει έτσι ώστε να χρειάζεται να αντιμετωπίσει δυσκολίες στην καθημερινότητά του, θα μπορούσε να έχει μια ψυχική ασθένεια. Όχι, δεν φταίω. Οι άλλοι φταίνε. Πού ήταν οι γονείς μου, οι φίλοι μου, οι συγγενείς μου. Είμαι μόνη. Καταλαβαίνεις? Όχι, δεν καταλαβαίνεις. Συχαίνομαι τη μοναξιά. Με τρομάζει η συντροφικότητα. Εγώ έχω μονάχα ένα σύντροφο. Εμένα. Είμαι μόνη. Καταλαβαίνεις? Φοβάμαι. Φοβάμαι να σας κοιτάξω στα μάτια. Γιατί απλώς κανείς σας δεν καταλαβαίνει. Ποιες είναι οι πιο συχνές ψυχικές ασθένειες που συναντά ένας ψυχίατρος?
Καταρχήν, οι αγχώδεις διαταραχές καλύπτουν στο σύνολό τους περίπου το μισό της ψυχιατρικής νοσηρότητας. Όπως αποδεικνύεται από μεγάλες διεθνείς επιδημιολογικές μελέτες, 1 στους 5 ενήλικες θα εμφανίσει στη διάρκεια της ζωής του μία αγχώδη διαταραχή. Ως συχνότερες αγχώδεις διαταραχές αναγνωρίζονται οι φοβίες, ακολουθεί η γενικευμένη αγχώδης διαταραχή, η αγοραφοβία, καθώς και οι κρίσεις πανικού, όπου όπως φαίνεται περίπου το 5% του πληθυσμού θα εμφανίσει κατά τη διάρκεια της ζωής του μία μεμονωμένη κρίση πανικού. Ακολουθεί η κατάθλιψη, η οποία από πολλούς αναγνωρίζεται ως η ασθένεια της εποχής. Η πιθανότητα εμφάνισης ενός μείζωνος καταθλιπτικού επεισοδίου είναι σχετικά υψηλή και ανέρχεται στο 20 με 25% για τις γυναίκες και από 8 έως 12% για τους άντρες. Αν είχες τη δυνατότητα να κάνεις μία ερώτηση σε έναν ειδικό σχετικά με αυτές, τι ερώτηση θα έκανες? Αν υπάρχουν κάποια συμπτώματα τα οποία μπορώ να αναγνωρίσω σε μένα και στους άλλους. Θα λέγαμε ότι είναι πολλές φορές δύσκολο, γιατί τα καθημερινά έχει συμβάλλουν σε συναισθηματικές καταστάσεις που τα αγνοούμε σαν συμπτώματα. Θα λέγαμε ότι μια σειρά συμπτωμάτων, και αν μένουν για ένα χρονικό διάστημα αρκετό, και για κάποιο λόγο μας είναι πολλά όλα αυτά, είναι βαρύ για μας, θα ήταν καλό να ζητήσουμε τη βοήθεια ενός ειδικού. Αν έχουμε θλίψει για ένα αρκετό διάστημα, μια ταραχή, άγχος, ανησυχία, ένα αίσθημα ενοχών θα μπορούσε να ήταν γενικευμένο, μια αίσθηση ενοχής, δυσκολίες στον ύπνο, μοναξιά, τάση για απομόνωση. Ένα άλλο σύμπτωμα θα μπορούσαμε να λέγαμε είναι δυσκολία συγκέντρωσης και η δυσκολία να πάρουμε αποφάσεις. Όλα αυτά είναι συμπτώματα και είναι καλό, αν τα αναγνωρίσουμε στον εαυτό μας ή σε κάποιο οικείο μας άτομο, να ζητήσουμε βοήθεια. Ο πατέρας μου πάσχει από κατάθλιψη. Μπορεί να το πάθω κι εγώ? Η αιτιολογία των ψυχικών διαταραχών θεωρείται σήμερα πολυπαραγωγική. Ο ρόλος της κληρονομικότητας έχει αποτελέσει αντικείμενο εκτεταμένης έρευνας και φαίνεται πλέον ότι υπάρχει γενετική επιβάρυνση. Θεωρείται ότι ο βαθμός κινδύνου για τις καταθλιπτικές διαταραχές για συγγενή πρώτου βαθμού ανέρχεται στο 20%, ενώ για τις διπολικές διαταραχές στο 25%. Η πιθανότητα βέβαια να εμφανίσει ένα άτομο την νόσο όταν πάσχει ο γονέας εξαρτάται από τον τύπο της κατάθλιψης από την οποία πάσχει ο γονέας, ενώ ταυτόχρονα εξαρτάται και από ένα σύνολο ψυχολογικών και κοινωνικών παραμέτρων. Άλλωστε, σύμφωνα με τους νεότερους προσανατολισμούς της ψυχιατρικής, η κατάθλιψη θεωρείται μία νόσος βιοψυχοκοινωνική. Έχει δηλαδή μία τριπλή διάσταση. Τους φοβάμαι, είναι επικίνδυνοι? Οι επιστημονικές μελέτες μας δείχνουν πως σαν ομάδα οι ψυχικά ασθενείς δεν είναι περισσότερο επικίνδυνοι από άλλες κοινωνικές ομάδες. Μάλιστα, είναι πολύ πιο πιθανό να γίνουν οι ίδιοι θύματα βίας από τους υπόλοιπους. Υπάρχουν όμως κάποιοι παράγοντες κινδύνου που αφορούν στην εκδήλωση βίας σε κάποιους ψυχικά ασθενείς. Ένας είναι όταν δεν λαμβάνουν τη φαρμακευτική τους αγωγή. Ένας δεύτερος είναι όταν κάνουν καταχρήσεις εθιστικών ουσιών και αλκοόλ. Και ένας τρίτος είναι όταν είναι κοινωνικά απομονωμένοι και δεν δέχονται την αποδοχή και την εκτίμηση του κοινωνικού τους περιβάλλοντος. Αν ο αλκοολισμός και η χρήση ναρκωτικών έχουν σχέση με τις ψυχικές ασθένειες. Τριών ειδών σχέσεις μπορεί να έχουν. Το ένα είναι να μην έχουν καμία σχέση, να εμφανιστούν ανεξάρτητα. Η κατάχρηση ουσιών, το αλκοόλ στις ουσίες το βάζουμε και αυτό μέσα, είναι ένα ναρκωτικό το αλκοόλ. Και να υπάρχει και παράλληλα ή να εμφανιστεί αργότερα, αλλά άσχετα, χωρίς να προκαλείται το ένα από το άλλο, και ένα πρόβλημα ψυχικής υγείας διαφορετικό από τη χρήση ουσιών. Μπορεί η χρήση ουσιών να έρχεται σε απάντηση σε ένα πρόβλημα ψυχικής υγείας. Ένας τρόπος δηλαδή ο άνθρωπος να θεραπευτεί με τα μέσα που βρίσκει γύρω του, μόνος του. Τα ναρκωτικά, το αλκοόλ πάλι μέσα σε αυτά, είναι ουσίες που πιάνουν στον εγκέφαλο, είναι ψυχότροπες ουσίες. Κάτι σαν ψυχοφάρμακο, όχι τόσο σωστό όμως. Επίσης, η χρήση ουσιών μπορεί αυτή
αυτή η ίδια να προκαλέσει ένα πρόβλημα ψυχικής υγείας, ένα ή περισσότερα. Πολύ συχνά, ας πούμε, βλέπουμε στο αλκοόλ, το αλκοόλ το ίδιο κατανάλωση να προκαλεί κατάθλιψη. Και όταν φεύγει το αλκοόλ από τη μέση, χωρίς καμία άλλη παρέμβαση να φεύγει και η κατάθλιψη. Το χασίς, η κάναβη, που είναι πολύ διαδεδομένο στις μέρες μας, βεβαιωμένα πλέον είναι ένας παράγοντας κινδύνου για σχιζοφρένεια. Δηλαδή, ένας άνθρωπος ο οποίος καπνίζει κάναβη κινδυνεύει πολύ περισσότερο από έναν άλλον άνθρωπο που δεν καπνίζει να πάθει σχιζοφρένεια, που είναι μια μόνιμη κατάσταση. Και μάλιστα, όσο πιο νωρίς ξεκινήσει τη χρήση, τόσο πιο πολύ κινδυνεύει κιόλας. Υπάρχει άποψη ότι κάποιος για να παίρνει ουσίες ή για να πίνει πολύ αλκοόλ σημαίνει ότι έχει και κάποιο πρόβλημα με την ψυχική του υγεία, ότι δεν είναι καλά ψυχολογικά. Αυτό δεν ισχύει στις περισσότερες περιπτώσεις. Δηλαδή, περίπου 1 στους 5 έχει και κάποιο πρόβλημα ψυχικής υγείας ταυτόχρονα. Αντίθετα, όταν κάποιος έχει ένα πρόβλημα ψυχικής υγείας, πιο εύκολα μπορεί να χρησιμοποιήσει μια ναρκωτική ουσία και αλκοόλ. Είναι κάποιες περιπτώσεις, όπως ας πούμε αυτό που λέμε διπολική διαταραχή, πιο παλιά το λέγαμε μανιοκατάθλιψη, που 2 στους 5 περίπου κάνουν παράλληλα και χρήση ουσιών. Η συμπεριφορά του φίλου μου έχει αλλάξει πολύ. Δεν γελάει πια. Κλαίει συχνά. Δεν τρώει, δεν κοιμάται. Τι να κάνω, μπορώ να βοηθήσω? Μπορείς αρχικά να απευθυνθείς σε έναν ειδικό, ο οποίος θα σε καθοδηγήσει για το πώς θα φέρεις τον φίλο σου που ίσως να χρειάζεται κάποια βοήθεια. Ακόμα και ένα άτομο, είτε είναι φίλος, είτε είναι από το συγγενικό πλαίσιο, είτε είναι από κάποιον κοινωνικό φορέα, μπορεί να βοηθήσει πολύ σε αυτό. Μπορούν να νοσήσουν τα παιδιά? Και στα παιδιά εμφανίζονται ψυχικές διαταραχές. Η εκτίμηση βέβαια των καταστάσεων αυτών δεν μπορεί να συζητηθεί παρά μόνο σε σχέση με το συγκεκριμένο στάδιο της ψυχοσυναισθηματικής ανάπτυξης του παιδιού. Καταρχήν, αναγνωρίζεται η κατάθλιψη πλέον ως κλινική οντότητα στα παιδιά τις τελευταίες δεκαετίες, ενώ στο παρελθόν αμφισβητούνταν, φτάνοντας σε ποσοστό περίπου στο 2 με 2,5% των παιδιών. Επίσης, στα παιδιά εμφανίζονται διαταραχές άγχους, σε αυτές περιλαμβάνεται το άγχος αποχωρισμού, επίσης κάποιες ειδικές φοβίες των παιδιών που επηρεάζουν ιδιαίτερα τη λειτουργικότητα του παιδιού καθώς και τη συμπεριφορά του. Ανάμεσα σε αυτές, μια αρκετά σημαντική συχνότερη από τις φοβίες είναι η λεγόμενη σχολική φοβία, που από τις πιο ήπιες ως τις βαρύτερες μορφές της φτάνει και στο 1 μέχρι 2% του σχολικού πληθυσμού. Ως οι βαρύτερες ψυχικές διαταραχές των παιδιών θεωρούνται οι παιδικές ψυχώσεις, οι οποίες βέβαια εμφανίζονται αρκετά πιο σπάνια από ό,τι στους ενήλικες. 4 με 5 περίπου στα 10.000 παιδιά θα νοσήσουν. Ενώ τέλος, στα παιδιά συναντούμε συχνά διαταραχές διαγωγής, συμπεριφοράς, όπως επίσης και τη διαταραχή ελλειμματικής προσοχής και υπερκινητικότητας, ένα σύνδρομο που διαγιγνώσκεται όλο και περισσότερο και πιο συχνά στις μέρες μας, και η συχνότητά του κυμαίνεται από την Ευρώπη, που είναι σε χαμηλά ποσοστά, μέχρι τις ΗΠΑ, όπου φτάνει έως το 2 με 3% των παιδιών. Κάποιοι άνθρωποι που ζουν έξω και που ο κόσμος τους χαρακτηρίζει σαν τρελούς, έχουν κάποιο περιθώριο βελτίωσης ώστε να μπορούν να ενταχθούν πάλι στην κοινωνία, ή είναι καταδικασμένοι να ζουν χωρίς επιστροφή? Αυτοί που βλέπουμε στον δρόμο, που πολλοί θα μπορούσαμε να τους χαρακτηρίσουμε τρελούς, είναι βασικά άνθρωποι που ξεχωρίζουν με κάποιο τρόπο από τους υπόλοιπους. Ο καθένας με το δικό του διαφορετικό τρόπο. Δεν είναι απαραίτητο ότι όλοι αυτοί οι άνθρωποι έχουν και κάποιο πρόβλημα ψυχικής υγείας. Όταν υπάρχει ένα πρόβλημα ψυχικής υγείας, συνήθως ο άνθρωπος δεν είναι στον δρόμο. Εκτός αν δεν έχει κανένα υποστηρικτικό περιβάλλον, κανένα τίποτα να τον στηρίζει, οπότε στις μέρες μας, ιδιαίτερα με την κρίση που έχουμε, καταλήγει στο παγκάκι. Οι περισσότεροι δηλαδή άνθρωποι που έχουν προβλήματα ψυχικής υγείας, δεν τους βλέπουμε στον δρόμο, είναι κλεισμένοι στα σπίτια τους μέσα. Παλιότερα ήταν και φυλακισμένοι στα σπίτια. Τώρα τους κρατάει περισσότερο η δυσκολία που έχουν να βγουν από το σπίτι. Αν υπάρχει τώρα γυρισμός, θα μπορούσαμε να πούμε ότι τα προβλήματα ψυχικής υγείας χωρίζονται σε 2 βασικές κατηγορίες. Αυτά που είναι χρόνια και πότε είναι πιο σοβαρά, πότε είναι λιγότερο σοβαρά, και αυτά τα οποία μπορεί να περάσουν. Το να περάσει ένα πρόβλημα ψυχικής υγείας δεν σημαίνει ότι ο άνθρωπος γυρίζει εκεί που ήταν. Κανείς μας δεν γυρίζει στο παρελθόν.
Εάν γυρίσει πίσω εκεί που ήταν όταν εκδηλώθηκε φανερά πια το πρόβλημα, δεν βοηθάει και πολύ γιατί θα ξαναφανερωθεί. Θα πρέπει να γυρίσει λοιπόν κάπου αλλού. Ή όχι να γυρίσει, να προχωρήσει. Αυτό είναι το πιο σωστό. Και μπορεί πράγματι ένας άνθρωπος που έχει πρόβλημα με την ψυχική του υγεία να προχωρήσει. Ακόμα και αν το πρόβλημα αυτό είναι χρόνιο. Δηλαδή, ακόμα και αν χρειάζεται να κάνει θεραπεία μια ζωή. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να προχωρήσει τη ζωή του. Θα πρέπει όμως όλοι μας και οι άνθρωποι που είναι γύρω του και αυτοί να προσαρμοστούν και να προχωρήσουν όλοι μαζί. Αφού όλοι έχουμε κοντά μας, δίπλα μας, κάποιον που πάσχει, γιατί τόσο στίγμα? Η ψυχική ασθένεια μπορεί να συμβεί στο καθένα μας ή σε κάποιο αγαπημένο μας πρόσωπο. Αλλά δυστυχώς εμείς οι άνθρωποι, όταν κάτι δεν το καταλαβαίνουμε, το φοβόμαστε, νιώθουμε ντροπή και το απορρίπτουμε. Αυτό που μπορούμε ίσως να κάνουμε σαν πρώτο βήμα είναι να μάθουμε περισσότερα για τις ψυχικές ασθένειες και να μεταδώσουμε τη γνώση σε άλλους ανθρώπους. Σε μια ιδανική κοινωνία όπου θα είχαν γίνει όλες οι απαραίτητες ενέργειες και το στίγμα θα είχε εξαλειφθεί, τα άτομα με ψυχική διαταραχή θα αντιμετωπίζονταν σαν ίσα. Δεν θα στερούνταν των δικαιωμάτων τους, επιπλέον θα υπήρχαν θέματα χαμηλής αυτοεκτίμησης, μοναξιάς και μία ένταξη στο σύνολο, μιας και θα υπήρχε το έδαφος για την ανάπτυξη υγιών σχέσεων, στις οποίες η ιδιαιτερότητα κάθε ατόμου θα ήταν αποδεκτή και σεβαστή. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι οι άνθρωποι φοβούνται αυτό που δεν γνωρίζουν. Έχω μια εμπειρία παραπάνω. Έχω ανάγκες. Έχω δύναμη. Έχω δύναμη. Στόχους. Ζω. Δημιουργώ. Ονειρεύομαι. Ερωτεύομαι. Γελάω. Κλαίω. Είμαι άλλος ένας άνθρωπος. Προχθές ήμουν εσύ. Χτες ήμουν Θεός. Σήμερα ξέρεις ποιος είμαι. Είμαι αυτό που φοβάσαι μη γίνεις. Είμαι αυτό που δεν περιμένεις να συμβεί ποτέ στη δική σου ζωή. Δεν το περιμένεις. Αν η ασθένειά μου ήταν σωματική, θα φοβόσουν το ίδιο. Θα ντρεπόσουν το ίδιο. Μπορώ να το αντιμετωπίσω. Μπορώ. Αλλά ντρέπομαι. Γίνε εσύ η φωνή μου. Γίνε η φωνή μου. Μην τρομάζεις. Μην τρομάζεις. Βοήθησέ με.